George Clooney, Ben Affleck, γκέι. Εσύ που το κατάλαβες. Έλα, μωρέ, τώρα το καταλαβαίνεις. Μαλλιά αντίστοιχο. Πάρ' το χαμπάρι, είμαστε η πλειοψηφία, παιδάκι μου. Ναι, είμαστε η πλειοψηφία. Σ' άκουσα. Το ξέρω. Καλημέρα και τώρα. Καλημέρα. Καλημέρα. Εσείς συνδρομητική τηλεόραση έχετε, δεν έχετε? Τον αγώνα θα τον δείτε. Ποιον αγώνα? Το ντέρμπι, τι λέμε τώρα. Α, το ντέρμπι. Ναι, βέβαια, φυσικά θα το δούμε. Μπορώ να έρθω να το δούμε παρέα. Και το ρωτάς. Και βέβαια μπορείς να έρθεις. Έτσι αντί για δύο θα είμαστε τρεις που θα φωνάζουμε. Τέλεια. Θα έρθω και μισή ώρα νωρίτερα και να δούμε το pre-game, εντάξει? Ναι, ναι. Λοιπόν, καλημέρα. Γεια. Γιατί, παιδάκι μου, πρέπει να δούμε ποδόσφαιρα με τον γείτονα? Γιατί, για να μην κινήσεις μου υποψίες ότι ξέρεις. Δηλαδή, σε αυτή τη χώρα, ποιος δεν βλέπει ποδόσφαιρο είναι γκέι. Βασικά ναι, γιατί όλοι οι άλλοι βλέπουνε. Χρήστο, δεν έχω ιδέα, θα εκτεθούμε. Έλα μωρέ τώρα, θα εκτεθούμε σιγά. Τι είναι το ποδόσφαιρο? Κοίταξε, είναι 11 παλικάρια από τη μία και 11 από την άλλη που κυνηγάνε μια μπάλα. Είναι και 3 με τα μαύρα που τρέχουν στο άσχετο. Και όταν ένας ρίχνει μπουνιά, ο άλλος φυράει. Βλέπεις, αφού τα ξέρεις καλύτερα από μένα, τι φοβάσαι? 1, 2, 3. Πώς ήτανε? Τι να πω, ψεύτικο ήτανε, δεν το αισθανόμαστε. Α, εγώ μια χαρά αληθινό το αισθάνομαι. Σε είδα και σένα. Σαν τις μαζορέτες στο διάλειμμα ήσουνα. Ημίχρονο άσχετε, ημίχρονο το λένε. Να σου πω, πάρ' τον τηλέφωνο, τα κυρώσεις δεν αντέχω. Όχι, δεν γίνεται. Αυτοί οι 5 που πιάνουν τα ποτέτια τους στη μέση στο λιβάδι, τι είναι? Αυτή είναι το εμπόδιο, το τείχος. Κοίτα το νούμερο 9, ο Μαυρούλης, κούκλος είναι. Ένα τέτοιο σχόλιο μπροστά του και τα τίναξε όλα στον αέρα. Δύσκολο πράγμα το ποδόσφαιρο. Πολλά ονόματα, ορολογία, τεχνική όρη, σαν να δίνω πανελλαδικές αισθάνομαι. Τα έχω ξεχάσει όλα! Τι? Συγγνώμη, ακούω μια αθλητική εκπομπή και θες ένα ακουστικό. Πρέπει να κρατήσουμε τα σως. Εν ανάγκη να κάνουμε σκονάκι. Ωραία, γράψε. Λοιπόν, τζατζάρισμα με ρο μέσα. Μαρκάρισμα, κάνει τη λόμπα. Χτίνω όλα αυτά. Άγνωστες αντρικές λέξεις. Ετοίμασα καναπεδάκια με σολομό και σως τυριού. Να ανοίξω και ένα λευκό κρασί. Μπύρα. Οι straight όταν βλέπουν μπάλα πίνουν μπύρα και τρώνε πίτσα. Και να γεμίσω με λάδια τον καναπέ, δεν τρελάθηκα. Αχ, αυτά να μην είχες. Λοιπόν, κοίτα εδώ. Σου έχω ένα σκονάκι με φράσεις κλειδιά. Πάλι. Λοιπόν, ρε παλτό, τι σφυρίζεις ρε κοράκι και τράβα να παίξεις το 5x5 της γειτονιάς σου, ρε. Πρέπει να ρευτούμε. Μην με κοιτάς έτσι, παιδάκι μου. Κάθε straight που σέβεται τον εαυτό του, όταν πίνει μπύρα, ρεύεται. Αυτό είναι το πιο δύσκολο απ' όλα. Ήρθε. Τα κρύβω. Με το καλό. Γεια. Τι γίνεται? Καλά, εσύ. Θα γίνει μάχη, έτσι? Ναι, για να δούμε τι θα κάνουν. Θες καναπηρώνει, εγώ έχω ήδη ξεκινήσει. Γιατί όχι. Καλά, θα γίνει της σήμερα. Θα κλάψουνε μάνες και όποιος δεν παίζει καλά, το Ευχαριστώ, στην υγεία σου. Το βλάκα τον ηλίθιο, τον άσχετο να τη σπάσω απόψε. Με τον Καλέτη. Συγγνώμη ρε παιδιά, λέξω ευχαριστή μου. Ωραίο παιχνίδι πάντως. Καλά, τους πήραμε και τα σόβρακα, Ναι, ρε παιδιά, αλλά ξέρετε, δεν κατάλαβα ποια ομάδα υποστηρίζατε. Γιατί έπρεπε να διαλέξουμε και ομάδα. Την άλλη φορά. Εμείς είμαστε γενικά λάτρεις του θεάματος. Βασικά, ο Μάρκος είναι μέλος της θύρας 23. 13 εννοείς. 13 είναι τα βουτυρόπεδα. 23 είμαστε πιο σκληροί, κόβουμε κόλλους. Πάντως μπράβο, ρε, δεν το περίμενα. Γιατί? Δεν περίμενα να αρέσει το ποδόσφαιρο στους γκέι. Ντρέπομαι, ρε, γιατί μου το κάνεις αυτό? Γιατί πρέπει να γίνει. Καλό στη θύρα 23. Κοίτα, Αποστολή, θέλω να σου ξεκαθαρίσω κάτι. Ναι. Εγώ και ο Μάρκος δεν είμαστε γκέι. Ελάτε, ρε, εσείς ελάτε, αφού η κρεβατοκάμαρα μου είναι πάνω από τη δική σας, ρε. Ελάτε τώρα. Ωραία, οπότε διορθώνω και θέλω να σου πω ότι είμαστε γκέι, αλλά αυτό είναι δική μας υπόθεση και κανένας άλλου. Συμφωνώ. Συμφωνώ, όλο, ρε παιδί μου, συμφωνώ. Και την Κυριακή έχει μάτσε. Πίτσες, μπύρες, χαμός. Ναι, ρε, θα τα πούμε τότε. Άντε, καλήτα. Καλή, να είσαι καλά. Γεια σου, ρε παιδιά. Μπράβο, ρε. Μ' αρέσει που το χειρίστηκες έτσι δυναμικά. Να σου πω τώρα, πάμε για κανένα ποτάκι, έτσι. Όχι, πάμε κάτω στο σπίτι. Θα δείξεις σχόλια για το χθεσινό αγώνα, θα δείξεις και τα γκολ. Σοβαρά μιλάς? Ναι. Έλα ρε, δεν το πιστεύω. Γιατί ρε εσύ, το ποδόσφαιρο έχει κάτι.